Τα δύο του δάχτυλα τώρα από κροτίδα έχασε γνωστός δεξιοτέχνης του κλαρίν, ο Άρης Μουγκοπέτρος. Ο καλλιτέχνης βρισκόταν στη σκηνή σε γλέντι σε περιοχή της Αχαΐας, όταν σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες έσκασε η κροτίδα που κρατούσε στα χέρια του. Διακομιστηκε στο ΚΑΤ, όπου υποβλήθηκε σε πολύ ώρη χειρουργική επέμβαση και ακροτηριασμό στα δάχτυλα του χεριού του. Πάμε στην αίθουσα σύνταξης και τη Δέσποινα Γεωργιάδου. Δέσποινα, σχηματίστηκε δικογραφία σε βάρος του γνωστού καλλιτέχνη για κατοχή και χρήση εκρηκτικών υλών, γιατί όπως φαίνεται ο ίδιος κρατούσε την κροτίδα που τον τραυμάτισε πολύ σοβαρά. Σύμφωνα λοιπόν με την αστυνομία και τις μαρτυρίες που έχουν συγκεντρώσει οι αστυνομικοί, ήταν αυτός που κρατούσε την μπλε κροτίδα, με αποτέλεσμα αυτή να σκάσει στο χέρι του και να χάσει τα δύο του δάχτυλα. Ο καλλιτέχνης κατηγορείται για παραβίαση του νόμου περί φωτοβολίδων και πυροτεχνημάτων και αυτόπτες μάρτυρες έχουν καταθέσει ότι ο δεξιοτέχνης κρατούσε την κροτίδα τα ημερώματα, καθώς ήταν σε τσέλιτσι το γλέντι όταν αυτή έσκασε στα χέρια του.